Καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε στο News in Slow Greek. Εδώ μαθαίνουμε ελληνικά μέσα από τις ειδήσεις. Ας δούμε τώρα τις σημερινές ειδήσεις. Δωρεάν ξεναγήσεις στην Αθήνα. Ο Δήμος Αθηναίων προσφέρει δωρεάν ξεναγήσεις σε αρχαιολογικούς χώρους και μουσεία καθ' όλη την διάρκεια του Μαρτίου 2026. Το πρόγραμμα οργανώνεται σε συνεργασία με το Σωματείο Διπλωματούχων Ξεναγών Αθήνας. Οι επισκέπτες μπορούν να συμμετάσχουν σε θεματικούς περιπάτους στο ιστορικό κέντρο της πόλης, καθώς και σε ξεναγήσεις σε σημαντικούς χώρους όπως η Αρχαία Αγορά και το Λύκειο του Αριστοτέλη. Το πρόγραμμα περιλαμβάνει επίσης διαδρομές γύρω από την Ακρόπολη και παρουσιάσεις για τη Βυζαντινή, την Οθωμανική και την νεότερη ιστορία της Αθήνας. Οι ξεναγήσεις έχουν συγκεκριμένες ημερομηνίες και ώρες και ο αριθμός των συμμετεχόντων είναι περιορισμένος. Διαδηλώσεις για το δυστύχημα στα Τέμπλ. Στις 28 Φεβρουαρίου 2026 πραγματοποιήθηκαν μεγάλες διαδηλώσεις στην Αθήνα και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας. Χιλιάδες άνθρωποι συγκεντρώθηκαν για να τιμήσουν τη μνήμη των 57 θυμάτων του σιδηροδρομικού δυστυχήματος στα Τέμπη το 2023. Το δυστύχημα συνέβη όταν μια επιβατική αμαξοστοιχεία συγκρούστηκε με ένα εμπορικό τρένο. Οι διαδηλωτές ζητούν δικαιοσύνη και βελτίωση της ασφάλειας στους ελληνικούς σιδηροδρόμους. Η δίκη για την υπόθεση αναμένεται να ξεκινήσει τον Μάρτιο του 2026. Πόλεμος και ένταση με το Ιράν. Η ένταση στη Μέση Ανατολή έχει αυξηθεί σημαντικά τις τελευταίες ημέρες. Οι Ηνωμένες Πολιτείες και το Ισραήλ πραγματοποίησαν στρατιωτικές επιθέσεις εναντίον στόχων που συνδέονται με το Ιράν. Σύμφωνα με διεθνή μέσα ενημέρωσης, οι επιθέσεις περιλάμβαναν πυράβλους και αεροπορικές επιδρομές. Το Ιράν κατηγόρησε τις δύο χώρες για επιθετική ενέργεια και απείλησε με αντίπεινα. Πολλές κυβερνήσεις σε όλο τον κόσμο εκφράζουν ανησυχία και καλούν όλες τις πλευρές να αποφύγουν μια μεγαλύτερη κλιμάκωση της σύγκρουσης. Πολλές χώρες σε όλο τον κόσμο ανησυχούν για την κατάσταση και ζητούν να μην αυξηθεί περισσότερο η ένταση. Ακύρωση πτήσεων στη Μέση Ανατολή. Λόγω της αυξημένης έντασης στη Μέση Ανατολή, αρκετές αεροπορικές εταιρείες αλλάζουν τα προγράμματά τους. Η ελληνική αεροπορική εταιρεία Aegean Airlines ανακοίνωσε ότι αναστέλει προσωρινά ορισμένες πτήσεις προς την περιοχή. Μεταξύ των προορισμών που επηρεάζονται είναι το Τελ Αβίβ στο Ισραήλ, η Βηρητός στο Λίβανο και το Ντουμπάι στα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα. Η εταιρεία δήλωσε ότι η απόφαση πάρθηκε για λόγους ασφάλειας και για την προστασία των επιβατών και των πληρωμάτων. Οι πτήσεις ενδέχεται να επανέλθουν όταν η κατάσταση στην περιοχή σταθεροποιηθεί. Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης. Στη Θεσσαλονίκη πραγματοποιείται αυτές τις ημέρες το Διεθνές Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ. Το φεστιβάλ φιλοξενεί σκηνοθέτες και δημιουργούς από πολλές χώρες του κόσμου. Οι θεατές έχουν την ευκαιρία να δουν νέες ταινίες ντοκιμαντέρ που ασχολούνται με κοινωνικά, πολιτικά και πολιτιστικά θέματα. Οι προβολές γίνονται σε κινηματογράφους στο κέντρο της πόλης και προσελκύουν μεγάλο ενδιαφέρον από το κοινό. Το Φεστιβάλ Ντοκιμαντέρ Θεσσαλονίκης θεωρείται ένα από τα σημαντικότερα κινηματογραφικά γεγονότα στην Ελλάδα. Αυτές ήταν οι ειδήσεις για σήμερα. Ευχαριστώ που ακούσατε το News in Slow Greek. Στην περιγραφή θα βρείτε το πλήρες transcript και τις μεταφράσεις στα αγγλικά, ιταλικά και γαλλικά. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.